Γνωρίζουμε λοιπόν ότι πέρα από τους μύθους τους οποίους αναλύσαμε σε προηγούμενο βίντεο σχετικά με τη φυσικοθεραπεία, υπάρχει ακόμα ένας ικανός αριθμός μύθων οι οποίοι μένει να καταρριφθούν. Ένας εξ αυτών είναι ότι η φυσικοθεραπεία είναι μασάζ. Φυσικά κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Η φυσικοθεραπεία είναι ένας δυναμικά αναπτυσσόμενος επιστημονικός κλάδος, ο οποίος έχει να κάνει με την αποκατάσταση τραυματισμών και παθολογιών φυσικά, οι οποίοι αφορούν ολόκληρο το ανθρώπινο σώμα και όχι μόνο το μυοσκελετικό σύστημα όπως μπορεί να πιστεύετε μέχρι πρότινος. Οι τεχνικές μάλαξης ή αλλιώς μασάζ είναι ένα από τα εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούμε εμείς οι φυσικοθεραπευτές στην αποκατάσταση συγκεκριμένων παθολογιών. Ένας δεύτερος μύθος είναι ότι μπορεί κάποιος να εφαρμόσει φυσικοθεραπεία μέσα από την παρακολούθηση μόνο ενός βίντεο στο YouTube. Φυσικά κάτι τέτοιο δεν ισχύει, καθώς πάντα χρειάζεται σε μια παθολογία η σύμφωνη γνώμη ενός ειδικού φυσικοθεραπευτή, προκειμένου να λάβουμε εξατομικευμένη λύση στο πρόβλημά μας και σύμφωνα με τις εκάστοτε ανάγκες που έχει το κάθε άτομο. Και ένας τρίτος μύθος είναι ότι η φυσικοθεραπεία εφαρμόζεται μόνο σε σοβαρές παθήσεις. Κάτι τέτοιο φυσικά δεν υφίσταται. Πλέον η φυσικοθεραπεία έχει και το χαρακτήρα της πρόληψης και της αποφυγής επιδείνωσης ενός τραυματισμού.